πρώτη εκπομπή της χρονιάς, εδώ στο Happy Day στον Αλφα. Πάμε να δούμε μια ιδιαίτερη συλλογή που εμένα προσωπικά μου θυμίζει τα παιδικά μου χρόνια. Τότε που χτένιζα τις Μπίμπιμπο και τις Μπάρμπι μου και τη Έντινα και τους άλλαζα ρούχα. Και κάτι έχω ακόμα. Έχεις. Αμέ. Καλημέρα. Παναγιώτη, καλημέρα. Στον Ενικό, Παναγιώτης Πατήρης είναι μαζί. Ναι, καλημέρα. Είμαστε κοντά, πιστεύω. Ζωμήλικοι. Τη ίδια γενιά δηλαδή. Πόσο χρονών Εντάξει, δεν ήταν τις κυρίες ποτέ. Το 78 είμαι εγώ. Να, σαν και εμένα. Εντάξει. Λίγο. Οπότε ναι, ξέρεις. Αλλά είμαστε πολύ κοντά. Αγαπημένη μου Παναγιώτη, βλέπω εδώ κάποια εκθέματα της συλλογής σου. Πες μας πώς σου γεννήθηκε αυτή η ιδέα να συγκεντρώσεις Μπίμπιμπο και Μπάρμπι. Η ιδέα ξεκίνησε με την Μπίμπιμπο πιο πολύ από μικρός που μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν ένα παιδικό αποθυμένο που δεν μπορούσα προφανώς τότε να αποκτήσω τέτοιες κούκλες. Τις έβλεπα γύρω-γύρω από εδώ από εκεί. Απλά πίστευα ότι κάποια στιγμή θα μπορέσω στο μέλλον να αγοράσω και αυτά. Όταν τελείωσα το σχολείο, τέλος πάντων μεγάλωσα πλέον και αυτά, και κάποια στιγμή τελείωσε η εφηβεία, όλη αυτή η φάση που περνάμε όλοι. Άρχισα να ενδιαφέρομαι να βρω κάποιες τέτοιες κούκλες, τέλος πάντων. Ήταν δύσκολο πολύ βέβαια, γιατί είχε κλείσει το εργοστάσιο από το 1993. Αλλά το έβγαλα πείσμα πολύ και άρχισα να ψάχνω τηλέφωνο, να παίρνω, παλιά μαγαζιά. Ρώταγα δεξιά-αριστερά τέλος πάντων έναν κόσμο. Τότε συμμαθήτριές σου ή βρήκες? Από συμμαθήτριες πολύ λίγες βρήκα, να σου πω την αλήθεια, γιατί περισσότερες μου λέγανε αχ, θέλω να την κρατήσω και αυτά και δεν ξέρω. Και αλήθεια ότι τώρα τελευταία με πλησιάζουν πιο πολύ. Βλέπω, ήταν τα αγαπημένα μου παιχνίδια. Σαν να βγήκανε τα πόνι σε καινούργια τώρα. Τα μικρό πόνι, είχαμε το στάβλο τότε και οι φωτεινούλιδες. Ναι. Ευκούλιδες, φωτεινούλιδες, είχε τέτοια πολλά. Τι ωραία. Ακριβώς. Άρα τώρα πόσες Μπάρμπι έχεις στην κατοχή σου και πόνι? Μπάρμπι έχω πιο πολλές από τις Μπίμπιμπο, γιατί είναι πιο διαδεδομένη στα Google να τη βρεις, ας πούμε. Εντάξει, όχι οι παλιές του 60 που έχω τρέλα με το 60, κάποιες που βλέπετε και πίσω εδώ. Αλλά το 80 που και αυτές που παίζαμε εμείς, παιδιά που είχαμε εμείς, ας πούμε, είναι πιο εύκολες σχετικά να τις βρεις. Οι Μπίμπιμπο είναι δύσκολες επειδή αναφερόταν στην Ελλάδα. Σωστό. Πώς να σου πω. Ποια είναι η πιο ιδιαίτερη Μπίμπιμπο της συλλογής? Η πιο ακριβή να μας πεις ποια είναι. Η πιο ακριβή, πρέπει κάπου δεν την έχω βάλει δίπλα, λέω καθημερινή σίγουρα, λέω. Για να δω. Μισό λεπτάκι, θα μου δώσω ένα λεπτάκι. Ναι, καλά, εννοείται, Έχω μέσα. Ναι, είναι αυτό το link που σηκώνεις και λες μισό λεπτό. Αλλά στην εποχή μετά COVID, είναι κάτι που το ζούμε. Παιδιά, έτσι γίνεται. Λες μισό λεπτό να πάω να φέρω το χαρτί μου. Τι ωραία που έχω μαρκάρει το σημείο, εντάξει. Αυτή τη βρήκα πριν λίγα χρόνια. Είναι μια κούκλα που υπήρχε στον κατάλογο της El Greco. Απλά δεν τη βρίσκαμε. Δεν βρισκόταν ούτε το ρούχο, ούτε η κούκλα. Γιατί έτσι όπως την κρατάς δεν τη βλέπουμε. Και στη συσκευασία κανονικά, Παιδιά, μη σας πω, είχα μια παρόμοια. Πού να ξέρω τι λεφτά θα πιανε. Άρα αυτές τις έχεις βρει από άλλους συλλέκτες, γιατί τις έχεις όλες με τα κουτιά, δεν είναι... Σαν παιδιά τα πετάμε. Όχι, ναι, έχω ένα θέμα με τα κουτιά. Θέλω να είναι στα κουτιά τους, θέλω να είναι σε καλή κατάσταση. Ανάλογα την τιμή που πληρώνεις, βέβαια. Παίρνει που λένε. Συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι, έχεις κάποια αποθήκη και τα βάζεις όλα αυτά. Πού τα βάζεις, πρέπει να έχεις 3 διαμερίσματα. Είχα 2 χώρους γεμάτους, τώρα τα έχω σε ντουλάπια από εδώ από εκεί. Αυτό είναι ένα μικρό δείγμα. Αναγκαστικά πρέπει να φέρω κάποια πράγματα. Λίγα, γιατί πρέπει να τα ξαναστήσω, γιατί εγώ μετακόμισα πρόσφατα. Και αναγκαστικά δεν μπορώ να τα πάρω μαζί μου όλα αυτά εκεί που πήγα να μείνω. Είναι μικρότερο το σπίτι. Τα έχω αφήσει στο πατρικό μου κοινώς. Όλα. Να ρωτήσω κάτι, δηλαδή, συγγνώμη, αντί ας πούμε να κακομαθαίνεις τον εαυτό σου με κάποια πολυτέλεια, με ένα ταξίδι, με ένα αυτοκίνητο. Με ένα ακριβό κινητό, λέμε τώρα. Ναι, με ένα ακριβό ρούχο. Δαπανάς τα χρήματά σου στις Μπίμπιμπο? Παλιότερα πάρα πολύ, ναι, αλλά έχω και γάτες που ταΐζω, έχω και δέσποτα πολλά που ταΐζω, οπότε εκεί φεύγει πολύ χρήμα. Και το πολύ χρήμα έχει φύγει από τις κούκλες. Δηλαδή, πιο πολύ έχω δώσει κούκλες μου για να ταΐσω τα δέσποτα, σκέψου. Παλιότερα δεν υπήρχε τέτοια περίπτωση. Ήμουν πολύ φανατικός. Δεν θα άφηνα τίποτα να πέσει που λένε. Τώρα κάποιες τις μεταπολείς στο Amazon και στο. Τώρα δεν με πολύ νιά. Έχω μαζέψει τη συλλογή. Έχω φτάσει σε ένα σημείο που τα έχω πλέον όλα. Τα έχω δει πολλαπλές φορές. Απλά εντάξει, είναι ακόμα κάποια πράγματα που βγαίνουν και δεν τα έχω ξαναδεί. Δηλαδή, η El Greco έχει αυτό. Ως μου αυτή που σας είπα τώρα, αυτή η πεταλούδα, βρέθηκε πριν 4 χρόνια. Εγώ μαζεύω από το 2000. Γιατί πήγα πριν 4 χρόνια από μια κοπέλα που είναι πολίτρια από παλιά αντικείμενα. Συγγνώμη, και μου λέει, αγόρασα, μου λέει μια μεγάλη παρτίδα.
Πώς τη βρήκε με το κουτί, άρα προφανώς δεν είχε αγοραστεί Όχι, από αγόρασε μια πελάτη. μεγάλη παρτίδα. Ήταν μια κοπέλα. Ήταν μια κοπέλα από την Αθήνα. Πολλά παιδιά δεν τις παίζανε. Θυμάμαι, μου έφερνε η μαμά μου το πόνι και την Μπίμπι Μπο, πέταγα κουτιά και το. Το πρώτο πράγμα που κάναμε να ασκήσουμε τα κουτιά. Και έτσι, γιατί αλλά δεν υπάρχουν μπορούσαμε να το κάποιοι ανοίξουμε. άνθρωποι, παιδιά, που το βλέπουν πιο επαγγελματικά ή πιο σαν συλλέκτη. Επαγγελματικά είναι. Ναι. Σαν συλλέκτες. Μάλιστα. Το επαγγελματικά συνέβη στην πορεία του επαγγελματικά, η αλήθεια είναι. Δηλαδή στην Ελλάδα, ας πούμε, ότι η Μπίμπο μπορεί να κάνει κάποια λεφτά όσα κάνουν μια Μπάρμπι παλιά, δεν το θεωρώ ότι είναι το ίδιο. Δηλαδή η Μπάρμπι έχει πολύ μεγαλύτερο κοινό από ό,τι έχει η Μπίμπο φυσικά. Τζον Αλλά- Κεν αλλά- έχεις ή μόνο Μπάρμπι και Μπίμπι Μπο. Έχω και τον Τζον, έχω και τον Δείξε Κεν. μας Τώρα λίγο έχω τον Τζον και Κεν Κεν ή να κάτι νιώσουμε. Τι Ο κάτι Κεν ήταν- το Κεν κάπου- Κεν ήταν. Να τον Τζον, είναι σίγουρος κιόλας. Α, το έχεις το γάμο. Καλά, έχει και Δηλαδή, είναι το παιδάκι, και έχει βάλει το παιδάκι ήδη έτοιμο. Αχα. Τώρα που βγαίνει η ταινία της Μπάρμπι θα είσαι στα πάνω σου. Ναι, εντάξει, το είδα το τρέιλερ αυτό. Πρέπει να είναι κωμικό αυτό από ό,τι κατάλαβα. Πρέπει να είναι σατυρικό δηλαδή. Πάνω κάτω. όχι. Γιατί Όχι, όχι. αν το τρόπο που Όχι. παίζει είναι κουκλάρα. Λοιπόν, Παναγιώτη, δεν έχω άλλο Ναι. χρόνο. Καλή χρονιά με υγεία. ευχαριστώ. Να είστε καλά, χάρηκα πολύ που σας μίλησα. Να Μπράβο είστε για καλά. το έργο σου. Αναφέρομαι στα δέσποτα που Μπράβο. φροντίζεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γι' αυτό σας λέω, έχω δώσει άλλη σημασία πλέον. Μου περάσει πολλά χρόνια και Μπράβο. έχει δει πολλές φορές και μετά πρέπει να δώσει τη ζωή και κάτι που έχει ζωή, ας πούμε. Καλά Λίγο κάνεις, σημασία. καλά κάνεις, καλά κάνεις. Φιλιά Σας πολλά. ευχαριστώ πολύ. Καλές γιορτές να Εσύ, έχετε. ό,τι επιθυμείς. Καλή Να είσαι χρονιά. καλά. Λοιπόν, κάπως έτσι η πρώτη εκπομπή της χρονιάς τελειώνει και η αλήθεια είναι ότι αύριο θα σας υποδεχθούμε με μεγάλη χαρά, 3 του μήνα, όπου επί της ουσίας θα κάνουμε και το πραγματικό ποδαρικό. Νόμιζα να μην έρθουμε αύριο. Γιατί θα κόψουμε τη βασιλόπιτα, θα ανοίξουμε τις σαμπάνιες, θα είμαστε ζωντανά μαζί σας και ανυπομονούμε να σας κάνουμε μια σφιχτή αγκαλιά. Να έχουμε μια υπέροχη χρονιά